Did you know that the first regulation to protect local wine and ensure its authenticity dates back to ancient Greece? Greece is home to a remarkable array of certified, authentic wines, ensuring they are crafted in specific areas with traditional methods. Meet some of the most interesting wine varieties which have elevated Greece to an international destination for wine tourism. Βρισκόμαστε στη Μύρινα, την ιστορική πρωτεύουσα της Λίμνου. Μια βόλτα στο καλοδιατηρημένο κάστρο προσφέρει μαγευτική θέα. Ενώ αν είμαστε τυχεροί, μπορεί και να συναντήσουμε τα ελάφια που ζουν εκεί. Το κάστρο της Μύρινας, που είναι το μεγαλύτερο του Αιγαίου, κατασκευάστηκε από τους Βενετούς στις αρχές του 12ου αιώνα. Λίγο έξω από τη Μύρινα επισκεπτόμαστε την Παναγία την Κακαφιώτισσα, ένα από τα πιο σεβαστά προσκυνήματα της Λίμνου. Μια γνωστή έκφραση λέει «Ίνος εφραίνει καρδίαν» και αυτό στη Λίμνο το γνωρίζουν καλά. Τα ηφαιστειογενή εδάφη του νησιού, σε συνδυασμό με την ηλιοφάνεια και τους θαλασσινούς ανέμους, συμβάλλουν καθοριστικά στην ορίμανση των σταφυλιών και την ανάπτυξη των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών τους. Το Μοσχάτο Λίμνου είναι η ποικιλία που κυριαρχεί στο νησί και είναι ιδιαίτερα γνωστή για την ξεχωριστή γεύση της και τα αρώματά της. Έχουμε μπροστά μας ο καθένας δύο ποτήρια, Μοσχάτο Αλεξανδρίας. Το ένα είναι η ξηρή του εκδοχή, λευκό ξηρό, και το άλλο η γλυκιά του εκδοχή. Είναι ο σουλφός γλυκός και τα δύο είναι από Μοσχάτο Αλεξανδρίας 100%. Και τα δύο είναι κρασιά pop, φυσικά με σταφύλια που προέρχονται από το νησί της Λίμνου. Η μεγαλύτερη παραγωγή έχει να κάνει με Μοσχάτο Αλεξανδρίας στο νησί. Είναι μια ποικιλία η οποία έχει προσαρμοστεί στις κλιματικές συνθήκες του νησιού. Της αρέσει το ξηροθερμικό περιβάλλον. Μέσω αυτής της έλλειψης, μέσω της ξηρασίας, παράγονται τα αρώματα, αυτά τα χαρακτηριστικά που έχει το Μοσχάτο. Στις υπόλοιπες περιοχές του κόσμου, κατά ένα μεγάλο ποσοστό, γίνεται γλυκό κρασί. Γλυκό με διάφορους τρόπους. Αλλά αυτό που έχει κάποιες ιδιαιτερότητες είναι το ξηρό κρασί. Φαίνεται πολύ περίεργο, ειδικά σε ανθρώπους που το καλλιεργούν εκτός Ελλάδος, πώς μπορεί αυτή η ποικιλία να κάνει ένα ποιοτικό ξηρό κρασί. Και όταν το δοκιμάζουν, ποιες είναι οι αντιδράσεις? Όταν το μυρίζουν, τα αρώματά τους παραπέμπουν σε γλυκό κρασί και τους φαίνεται περίεργο που τελικά είναι ξηρό. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Βεβαίως. Χαρακτηριστική έντονη μύτη, το καταλαβαίνεις με τη μία. Σταφύλια, βερίκοκα. Το Μοσχάτο είναι χαρακτηριστικό οι νότες εσπεριδοειδών που έχει και τριαντάφυλλο. Με την πάροδο του χρόνου μέσα στη φιάλη αποκτά μια οσμή μέντας, ένα άρωμα μέντας, διακριτικό μεν, το οποίο είναι πιο έντονο στο γλυκό. Υγεία! Υγεία. Πώς φαίνεται? Πολύ ευχάριστο, πολύ εύκολο κρασί, πολύ εύκολη ποικιλία. Η μύτη είναι πιο έντονη από ότι η γεύση. Νομίζω ότι γευστικά σου αφήνει περιθώρια να το ταιριάξει με πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά πράγματα, ναι. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό του. Πώς συνεχίζουμε? Μπορούμε να δοκιμάσουμε το γλυκό. Πάμε με το γλυκό λοιπόν. Το γλυκό, επίσημα είναι ο τύπος του κρασιού, λέγεται Vente Liqueur, είναι περισσότερο λικέρ παρά κρασί. Δηλαδή παρασκευάζεται με τη μέθοδο που παρασκευάζεται τα λικέρ. Ποια είναι η διαφορά, πες μας λίγο. Δεν υπάρχει καθόλου ζύμωση στο γλυκό. Γίνεται με την προσθήκη υνοπνεύματος καθαρού αμπελοϊνικής προέλευσης σε γλεύκος, δηλαδή σε μούστο, σε ζουμί σταφυλιών. Με την πάροδο του χρόνου τα αρώματα εξελίσσονται και δημιουργείται αυτό το κρασί που δοκιμάζουμε τώρα αυτή τη στιγμή. Πάντως και τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά είναι πολύ πιο έντονα στο γλυκό κρασί. Μέντα, τριαντάφυλλο. Ακριβώς. Λοιπόν, εδώ έχουμε σαμσάδες. Σαμσάδες, τι είναι οι σαμσάδες? Οι σαμσάδες είναι ένα παραδοσιακό γλυκό του νησιού. Ναι.
με φύλλο και όπως λέει και το όνομά του, σουσάμι. Έχει παράδοση το νησί στο σουσάμι. Έχει παράδοση στην καλλιέργεια του σισαμιού. Γι' αυτό μου έχεις εδώ στο δίσκο και το ταχίνι και το Ταχίνι παστέλι. επίσης υπήρχε μεγάλη παράδοση στην παραγωγή ταχινιού. Εξαιρετικά. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Κος, ένα νησί που συνδυάζει πλούσια ιστορία και πολιτισμική ποικιλία. Η πόλη της Κο είναι γεμάτη μνημεία από διάφορες ιστορικές περιόδους. Από τον πλάτανο του Ιπποκράτη και την αρχαία αγορά, μέχρι τις πολυσύχναστες πλατείες, τις εκκλησίες και τα τζαμιά. Κάθε γωνιά αποτυπώνει τον ποικιλόμορφο χαρακτήρα της. Μπορεί κανείς να τη διασχίσει περπατώντας ή ποδηλατώντας, καθώς διαθέτει ένα καλά ανεπτυγμένο δίκτυο ποδηλατόδρομων. Η λεωφόρος των Φινίκων, ένας από τους πιο όμορφους και κεντρικούς δρόμους για βόλτα, οδηγεί στην καρδιά της πόλης. Η Κος είναι επίσης γνωστή για τα τοπικά προϊόντα της, με το κρασί να κατέχει ξεχωριστή θέση. Οι αμπελώνες της, ευνοημένοι από το μεσογειακό κλίμα και το γόνιμο έδαφος, παράγουν εξαιρετικά κρασιά που χαίρουν διεθνούς και εγχώριας αναγνώρισης. Γεια σου, Μιχάλη. Καλώς ήρθες, Σωτήρη, στο νησί της Κο. Ποιες ποικιλίες ταφυλιών τα πάνε καλά με την Κο? Οι ελληνικές ποικιλίες, η πιο διάσημη είναι εννοείται το ασύρτικο, αλλά και η μαλαγουζιά που καλλιεργείται στην περιοχή μας. Υπάρχει και το αθήρι που είναι σε όλα τα δωδεκάνησα, όχι μόνο στην περιοχή της Κο. Επίσης και πάρα πολλές ξενικές, όπως είναι το Μερλό, το Καμπερνέ Σοβινιόν, θα βρεις Σοβινιόν Μπλαν στην Κο. Έχω φέρει σήμερα για να δοκιμάσουμε και μια μαλαγουζιά, η οποία πάει πάρα πολύ καλά στο νησί τα τελευταία χρόνια. Το μαρτυρούν οι διακρίσεις που έχουμε σε διαγωνισμούς, δηλαδή αυτή είναι μια βραβευμένη μαλαγουζιά σε έναν διεθνή διαγωνισμό, έχει πάρει χρυσό μετάλλιο. Μιχάλη, στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Έχουμε να κάνουμε με μια ποικιλία μαλαγουζιά, η οποία κόντεψε να εξαφανιστεί. Ένας άνθρωπος μπόρεσε να τη σώσει και ευτυχώς δηλαδή έσωσε αυτή την ποικιλία, γιατί έχει ένα εξαιρετικό αρωματικό χαρακτήρα. Έχουμε το πιο φρουτένιο χαρακτήρα, θα έλεγα έχουμε τις νότες του ροδάκινου και θα έλεγα λίγο μάγκο έχει συγκεκριμένη. Λοιπόν, Σωτήρη, τώρα θα δοκιμάσουμε άλλο ένα διάσημο αιγαιοπελαγίδικο συνδυασμό, το αθήρι και το ασύρτικο. Το οποίο επίσης έχει βραβευτεί σε έναν διεθνή διαγωνισμό με ασημένιο. Η αναλογία ποια είναι, γιατί δεν μυρίζει τόσο πολύ ασύρτικο, πρέπει να έχει αρκετό αθήρι εδώ μέσα. Ναι, η αναλογία είναι περίπου 50-50. 50-50, έχει αρκετό αθήρι, Σωστά εντόπισες τα αρωματικά χαρακτηριστικά, διότι το αθήρι τείνει να είναι πιο αρωματικό από το ασύρτικο. Το ασύρτικο είναι διάσημο για την οξύδητά του. Το αθήρι, απ' την άλλη, μας χαρίζει το υπέροχο λεμονάτο άρωμα. Και επίσης αυτός ο συνδυασμός οξύδας και λεμονιού είναι ένα τρομερό αποτέλεσμα για ένα κρασί καλοκαιρινό, που μπορούμε να το συνδυάσουμε άψογα με θαλασσινά, θα έλεγα, και άλλα και με λευκά τυριά. Στην Κο. Είστε καλά.